Εσύ και καλά. Άρχισε και καλά. Πάμε να φύγουμε από το σπίτι τώρα. Βαγγελή. Γεια σας παιδιά. Σήμερα πάμε τώρα στην πιτσαρία. Στην πιτσαρία του Φρέντι. Τώρα φεύγουμε τώρα από εδώ και ας κάνουμε ένα στοπάκι. Α, κοίτα, τη βρήκαμε. Κοίτα τι βρήκες. Ωραία. Περίμενε να έρθει ο επιστάτης που σε καλωσορίζει. Ωραία. Περίμενε, μην πεις ακόμη. Εντάξει. Παιδιά, δείτε. Τι είναι αυτός ο Φρέντι. Παιδιά, Φρέντι. Γεια σας. Παρακαλώ, φέρτε εισιτήρια για να μπείτε στην πιτσαρία. Άντε για Φρέντι. Άντε για. Είσαι καταραμένος. Έλα. Και καλά πας εσύ να απολαύσεις το show, εντάξει. Ναι. Ωραία. Έλα εδώ Φρέντι. Έλα εδώ. Παρακαλούμε, ελάτε όλοι στη σκηνή. Το show άρχισε. Λα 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 λα. Ένας γλυκούλησα που τα αποσχόρεψε. Έκανε στροφές. Παρακαλώ φύγετε από αυτό το μέρος. Με κυνηγάει ο κακός Φρεντάκης. Παιδιά, ο Φρέντι με κυνηγάει. Κάντε like γιατί είναι το πρώτο μου βίντεο αυτό. Έχουμε να βγάλουμε κι άλλα extreme βίντεο μετά. Ο Φρέντι με κυνηγάει. Και ο Φρέντι. Άντε για Φρέντι. Παιδάκι, έλα για μια αγκαλιά. Όχι. Έχω γλυκά. Εσένα θα σ' άρεσαν τα γλυκά. Γλυκά. Πού είναι τα παιδάκι. Έχω μεγάλα γλυκά. Τον να σκοτώσεις. Ποιο μάγκα μου φαγάνα μου ρε. Είσαι στοιχές. Τώρα έχω και τα αγαπημένα σου. Μαύρη σοκολάτα. Αλήθεια. Ναι. Έλα για μια αγκαλίτσα. Όχι, έρχεται ο κακός σας. Με σκοτώνεις. Με σκοτώνεις. Five Nights at Freddy's. Άντε γεια! Μου μπήκε πιο φίλη. Αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο, Βαγγέλη. Ναι. Και καλά τώρα θα πήγαινε σε άλλη πιτσαρία. Εντάξει. Εσύ θα με συναντήσεις. Ναι, με ένα τυχαίο. Εσύ πηγαίνεις και... Φρέντι μου κατέβασες. Αυτό παιδιά, ο αγαπητός σας Γιώργος περιμένει να βγει σε άλλη πιτσαρία. Περιμένετε για το νέο περιμένουμε. Ας παίξουν οι υπότιτλοι. Τι κάνω. Καλά τώρα βγαίνει σε πιτσαρία. Περιμένεις έξω. Λες, ήρθα σε άλλη πιτσαρία τώρα. Όχι, ήρθα σε άλλη πιτσαρία τώρα. Γεια σας. Μήπως ήρθατε, ελάτε, αγοράστε εισιτήρια. Δεν επιτρέπονται να παίρνετε. Αγόρασε εισιτήρια. Κάτσε. Εσύ ποιος είσαι, πες μου το όνομά σου. Πες μου. Ο Τζόνι Αλεπούνης. Πες μου το. Είμαι φιλικός. Είμαι ο Τζόνι Αλεπούνης. Σταμάτα, πες το αληθινό όνομα. Ο Γιώργος σου Πολάνης, μη με σκοτώσεις. Έλα να σε καληνυχτήσω, έλα κι εσύ. Να σε έλα λίγο. Μην έρθει και πάρει τα όπλα. Μη δει ότι έχει όπλα. Καλά τώρα εσύ λες που είπε ότι έχει όπλα. Είπε ότι έχει όπλα. Πού είναι, για να δω. Έχω ένα... Τώρα πάω να το σκοτώσω τον. Ναι, μπράβο, αυτό έκανα.
Έχει όπλο! Έχει όπλο! Μην με σκοτώσεις, σε παρακαλώ. Όχι. Μην πατήσεις τη σωρά. Έλα λίγο, δεν πατάω. Όχι, δεν θα με σκοτώσει. Όχι ρε φίλε. Όχι. Χρειάζομαι πράγματα. Όχι. Ρε, έλα εδώ, δεν θέλω να σε σκοτώσω. Μα έχεις όπλο, εγώ σε φοβάμαι, όχι. Εσύ μου το έβαλες, εσύ είσαι τρελός. Όχι, απλά δεν ήθελα να το πω. Έλα εδώ, έλα. Όχι. Αυτό πάνω αυτό. Εδώ μέσα, ρε. Σκοτεινά είναι. Όχι ρε φίλε, εγώ πάω να σκριστώ τώρα. Πήγε ο Καραγιώζης. Πάω να πεθάνω. Πάω να πω στο λαγόνα θέλω να το σφάξεις. Εδώ είσαι. Σε ποιον τους δύο μπήκατε, Φρέντι? Σε αυτόν ή σε αυτόν? Βαγγέλη, ποιο Φρέντι μου κατέβασε? Παιδιά, περιμένετε. Τώρα γίνεται πιο δύσκολη η νύχτα. Θέλω κι εγώ αυτόν τον Φρέντι. Επειδή μ' αρέσει και αυτόν. Πού είσαι ρε Βαγγέλη? Προαισθηματείτε. Ο Φρέντι νούμερο 3 έρχεται για σκοτωμό. Τώρα στο κατεβάσω, εντάξει. Παρακαλώ. Είσαι αυτός ο κουνέλης. Γιατί με κουλάς. Καλά κάτι θα έχανες το ένα όπλο και θα πήγαινες με αυτό. Γεια σου. Τι έγινε, έχασες το όπλο σου? Τώρα βγάζω πρώτο βίντεο. Βαγγέλη. Μετά πώς θα το ανεβάσουμε? Όταν σου πω. Και καλά τώρα. Συγγνώμη. Χάσαμε το game. Πού είναι ο Φρέντι? Ρε, βαϊόζε. Πού είναι? Φρέντι. Να το σου. Έτσι πάρτα βλάκα. Δικά μου τώρα και τα όπλα Τώρα θα ρε. δει βλάκα. Έτσι ρε βλάκα. Μου τα πήρες Τώρα να τα... με σκοτώσεις κι εσύ. Άντε πάω να φωνάξω τώρα το Πού είναι? Πάω να βρω το πιο τρομακτικό. Τι πετάω? Και καλά τώρα ξαναβγαίνεις. Είσαι στην πιτσαρία και πας να βρεις πίσω τα παλιά Μου σου κατέβηκε αγόρια το βρε. Πάω να σε φτιάξω. Τώρα άνθρωπο κάνε με άνθρωπο. Τώρα έλα εδώ ρε. Έλα εδώ. Έλα ρε λεπού κορίτσι. Έλα εδώ. Ωραίο μα... Περίμενε, βγες και εσύ, βγες. Ωραία, τώρα φτιάχνουμε. Όχι. Post game μέχρι 3. Και να είναι... Γιώργο, θα θέλεις να κοιτάξω να το κάνεις εδώ, στο σπίτι. Όχι. Ωραία. Σίγουρα. Wait, εμείς... Εγώ όχι. Γιατί, Έτσι. Εγώ εδώ θα τα κάνω τα γενέθλια. στο σπίτι Γιώργο. Αυτό θα πιανού είναι του Χριστού. Ναι. Αυτό είναι δικό μου. Όχι, αυτό είναι το δικό σου. Περιμένεις να βγει το GGG. Ποιο G? Όχι, εσύ είσαι βοηθό. Είμαι που θα είσαι ο λαθός. Ωραία. Ήρθε η ώρα. Εσύ γίνεσαι άνθρωπος. Να σπάξουμε Τζορτζίνα. Μόνη, περίμενε. Πάμε να σκοτώσουμε πρώτα. Περίμενε λίγο, έλα φίλε. Συγγνώμη ρε. Συγγνώμη, έλα πάμε να περιμένουμε. Ρε γάιο. Εδώ, έλα, εδώ. Τώρα ρε. Εδώ. Εσύ ψάχνεις και καλά τα όπλα. Έχω σφαίρα ρε. Πού είσαι κι εσύ, έλα. Δίπλα σου. Πάμε να βρούμε το βλάκα. Ναι. Θα σε σκοτώσω, κάτσε να έρθει. Έχω σφαίρα. Θα σκοτώσω εγώ την Τζορτζίνα με σφαίρα. Το Γιώργο λες, τον εντόπισα πριν λίγες μέρες. Γεια Φρέντι. Πώς πάει? Μια χαρά είμαι. Πρόσεχε, γιατί αυτός έμαθα ότι έχει όπλα και ο... Εγώ έχω σφαίρα.
Κάτσε να έρθει να... Δεν είναι σφαίρα. Πάρτα απλά μπράβο. Καλό παιδί Βαγγέλης Νάιτσα Φρέντι μου. Έχει ισχυρό όπλο τώρα. Oh shit. Ευγαρμίδη. Έχει πιστολάκι. Ελάτε, ελάτε. Έλα, πάμε να το σκοτώσουμε το βλάκα. Όχι, όχι. Πάρτα, Μανέλη. Σφαίρα. Άκου. Δεν θέλω να ξαναφωνάξετε και θέλω να χαμηλώσετε τα τάμπλετ. Υπάρχει ένας άνθρωπος εδώ που έχει ξαπλώσει, θα ξεκουραστεί. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Κάνουμε βίντεο. Ωραία. Πάρτα. Ωραία, πού είναι. Όλα Λοιπόν, άκου το. Άκου. Ωραία. Πάμε γίνω άργαμα. Λαγέλ. Πάμε να γίνουμε αργάματα. Εγώ είμαι μπλε, οπότε θα πω μπλε. Περίμενε, έλα, περιμένουμε. Κουνιόμαστε με το που πάει στην security. Γεια σου Παρίσι ο Φρέντι. Θα σε πυροβολήσω κανόνις. Περιμένουμε τον Βλάμ. Είναι ένα 200 κοντά. Παλαμάκια παίξουμε εκεί. Περίμενε, γιατί κάτι έμαθα ότι πάει τώρα στο security αυτός. Ο βλάκας. Και ότι Δεν είμαι παλαμάκια. Βαγγέλη, μετά θα το ανεβάσουμε το βίντεο. Βλάκα, μην κάνεις παλαμάκια. Οκ. Βλάκα. Θα σας το πιάσω και το βάλω στην πισινή. Ωραία. Ρε Φρέντι, πού πας? Έλα ρε μαζί μου ρε βλάκα. Πρέπει να σκοτώσουμε αυτόν τον Γιώργο. Οκ, αν με σκοτώσει ο Βλάμ. Εσύ απ' την άλλη, απ' την άλλη. Βρωμιάριδες. Πήγαινε από εδώ εσύ. Εγώ απ' την άλλη. Ο Φρέντι, σε είδα. Πού είσαι? Γεια σου εδώ μέσα. Βρωμιάριδες. Πού είναι ο βλάκας? Θα έρθω να σας σκοτώσω. Πού είναι ο βλάκας? Βρωμιάριδες. Πες και μας παρακολουθεί. Καλησπέρα, κυρία Παγώνα, εσείς είστε? Εκεί κοιτάς. Ωραία. Ναι. Βλάκα. Πού είναι? Πού είναι Η σου Αθηνά λέω? είμαι, τι κάνετε? Πού είναι Τώρα ενώ έτσι, ο Άκη, τέτοιος τι ο κάνεις? άνθρωπος? Πού είναι σου Τι λέω? κάνετε? Καλά, καλά. Μία ερώτηση. Γιατί δεν πυροβολάει? Και να μην έχεις πει το Πώς έχω σφαίρα. Περίμενε, πού είναι? Η κοπελιά ντρεπόταν τώρα. Πονάω. Έρχεται ο Φλάγκας. Κι άλλος Φλάγκας κι άλλος. Σκότωσέ τον με τα παλαμάκια. Εντάξει. Ήδη με σκότωσε. Μετά να σε πάρω σε λίγο. Παλαμάκια παίξουμε. Ωραία. Βαγγέλη, μετά θα το ανεβάσουμε στο YouTube αυτό το βίντεο. Πάω να γίνω άργαμα ρε. Μίλωσέ το. Έλα να γίνεις άργαμα, Φρέντι. Περίμενε. Πάω να αλλάξω χαρακτήρα λίγο στα... Τι θα γίνεις? Εγώ θα παίξω παλαμάκι. Τα φέρες, η πίτσα και τα... Τι να γίνω? Εγώ θέλω. Πώς είμαι έτσι? Λαγέ, είσαι στο κίτρινο. Η Αθηνά πες του, κυρία, τώρα ένα... Θέλω να γίνω άλλος. Μεγάλος Περίμενε, θα σε αλλάξω. Θέλω να γίνω. Πώς γίνω άλλος? Δεν γίνεται. Θέλω να γίνω άλλος. Βαγγέλη, θέλω να γίνω άλλος. Όχι αυτός. Γίνε αλεπού αυτή τη φορά. Και εγώ θα γίνω. Καλά, ξεκινάω. Αλλά δεν σε ρωτήσω. Έγινα Φρέντι. Νέιτσα Φρέντι. Τώρα. Αλλά γιατί Τώρα τώρα. με και τα βουτήματα. Γελά. Πες μου. Πώς το βάλω? Χαμήλωσε. Φτάνει. Έλα, μα ακούς δουλειά μου. Όπλο. Αν με πάρεις και δεν σου δώσω το υπογράφει το δικό μου. 694. Φρέντι, εδώ πίσω. 694. 44. Φεύγεις ρε Φρέντι, ο φίλος σου. 33. Τι Φρέντι, θα σε κακίζω βέβαια. Φρέντι, εδώ πίσω. Θα μας δω την κοπελιά να ξεκινήσει τα πάντα. Εντάξει. Για να δούμε, μπήκα σε μια νέα πιτσαρία εγώ. Γεια Φρέντι. Σταματήστε επιτέλους. Ρέση. Θα μιλώσετε και θα το πιάσετε, θα πετάξετε στο μπαλκόνι με την πάνω. Ωραία. Τώρα καλή. Γιατί με σκότωσες ρε? Τόσο μαχανιλάκι. Φρέντι, τι με σκότωσες? Όχι, μην με σκοτώσεις και με. Έλα εδώ. Όχι. Όχι, με τρώει. Όχι. Δεν θα με κυνηγά σε μένα. Πού είσαι ρε? Με σκότωσες. Γύρω στα Ποιος? 20 ευρώ.
Εγώ. Όχι, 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 όχι. Δεν θα ανέβει. Ναι, σηκώνε σαν το βαγγί. Σε έκανα παΐδι. Σταμάτα με το πτώμα μου, μωρέ βλάκα. Σε έκανα παΐδι. Ξαπλωμένο. Κι εγώ είναι Τώρα και καλά θα γίνεις ο δεύτερος Φρέντι και θα μαλώνατε. Όχι, ρε, είσαι ο λάθος Λάσο. Εσύ θα γινώσουν αυτός και θα τον έβλεπες από πίσω. Τι κάνεις, Λα, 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 λα. τι κάνεις ρε Φρέντι? Φρέντι, κοίτα με. Πού είσαι? Εγώ είμαι μπροστά και καλά θα Ωραία μούρη. δεν ψεύτηκα. Έλα εδώ. Ψεύτικε, είσαι ψεύτικος. Φρέντι, πας να με δεις. Ποιο μέρης και χέζεις. Ήρθα αστυνόμος με οβλά, τρέξτε. Τρέξτε. Oh my god. Με πυροβόλησε ο χαζούλης. Γέλα, πού είναι ο ένας. Εμένα δεν θα με βρει. Τον κόλλο, πάτα. Ο άλλος έχει που είναι. Εμένα δεν θα με βρεις ποτέ. Ένα όπλο. Και θέλω να το πάρω για να σε σκοτώσω. Πάρτα, πάρτα, πάρτα. Και καλά θα πήγαινες στην τουαλέτα να βλέπεις τον αδερφό σου που πεθαίνει. Όχι εμένα ρε μικρό σκατό. Δεν το σκατό. Τώρα πας και καλά βλέπεις εγώ να κυνηγώ τον άλλο. Δεν πήγε. Κρύβομαι εγώ. Πάρτα. Κρύβομαι από εσένα. Σοφά. Showtime. Ψόφα. Showtime. Πού είστε? Όχι τώρα. Λέγει. Showtime. Επειδή με θυμώσατε, Showtime. έχετε να τα βάλετε με άλλον Φρέντι τώρα. Και εμένα με θυμώσατε, γι' αυτό θα έχετε να τα βάλετε με... Με ποιον μπήκες εσύ, Βαγγέλη? Μου μπήκε αυτό εδώ. Showtime. Σε έκανε κίκο ο άλλος. Ποιος? Ο αδερφός. Σε έκανε κίκο. Τι πατάω τώρα? Ωραία, πάμε πάλι στο σερβερ. Εδώ. Εγώ θα Καλά. βγει... Τώρα Όχι. θα γεμασικό τον αδερφό σου από τώρα. Τι θα γίνει? Τι θα γίνω εγώ? Σεκιουριτάς. Εγώ έγινα rapid. Ω, βγήκες βλάκα. Ωραία. Ήρθε η ώρα. Εγώ θα πω τι θα γίνω. Θα γίνεις άνθρωπος για τώρα. Όχι, κουνέλι. Εγώ είμαι κουνέλι. Εγώ κουνέλι. Ναι, όχι. Κουνέλι, ναι, κουνέλι. Σε παρακαλώ. Έλα, δεν πρέπει. Ωραία, επιτέλους και καλά εσύ θα έλεγες ότι γύρισες. Τέλος Μπορώ γύρισα. να το τονίσω. Όχ, Γιώργο, Ναι. πίσω σου είμαι. Πού είσαι, να? Γεια. Εσείς που Γεια είστε, σου. εγώ είμαι Αλεπού. Είσαι και εσύ άνθρωπος. Ναι, κι εγώ. Εγώ Δεν έχω Αλεπούς. άλλο πράγμα να κάνω. Ωραία. Πάω να φύγω. Εγώ δεν θα σας. Πάρε. Δεν θέλω, δεν Θα θέλω. σας Έχω βάζω. φάει 2 γλυκά. Είναι μπισκότο. Sorry Αλεπουδιά του για. Θα σας βάζω. Δεν θέλω εγώ. Δεν γίνεται. Έλα. Γεια, μας πολύ ωραία. κυνηγάει. Έφαγες τέτοια το πρωί. Ναι. Εγώ έφαγα τα περισσότερα. Έλα να σε σκοτώσω. Sorry. Και κάτσα. Ποιον βρήκα. Το Βαγγέλη. Ποιον. Τι μεζεδάκια είναι αυτά. Τι όμως αποτέλεσε. Είναι τα μεζεδάκια του Θεού. Μου μπήκε κολοφδιαφήμιση. Το Βαγγέλη σκότωσε. Το Βαγγέλη σκότωσε. Το πτώμα του σκότωσε. Το κι άλλο. Ήρθε. Τι με έπιασε εμένα. Με σκότωσε. Τώρα κάποιος να γίνει από εσάς το ρατάκι. Πάω στο Θεό. Ήθελα να το κλονίσω κι εγώ. Και γίνομαι μαλακισμένο. Εγώ θα γίνω. Εγώ θα Έλα γίνω εδώ, ρε πούστης. μαλακισμένο. Εγώ θα γίνω. Πάτα! Πάτα.
Πάρτα μαλάκα. Εσύ. Έτσι ρε μαλάκα. Ω μαλάκα. Είσαι μαλάκα. Μαλάκα. Έτσι μαλάκα. Έγινα κουνέλι. Μαλάκα. Όχι, μαλάκα. Όχι μαλάκα. Χαμηλά είναι, να εδώ. Όχι, δεν τον λυπάσαι κανένα τον πατέρα σου. Πάρτα. Έχω λίγη μπαταρία. Έλα, δεν τον λυπάσαι τον καημένο τον μπαμπά. Αγόρια, έλατε κοντά μου. Ποιες γύφτες να την πάει. Γύφτε, μαλάκα. Αγόρια, έλατε. Να ο μαλάκας σου. Μαλάκα. Με σκότωσες. Μαλάκα. Μη ρε. Θα γίνω και... Μαλάκα. Κάτσε. Μαλάκα. Θα το ανεβάσουμε αυτό το βίντεο. Δεν τέλειωσα ακόμη. Μαλάκα, ρε. Είστε όλοι άχρηστοι. Πούστη μου έχει πεθάνει το ηλίδιο κουνέλι. Βλέπω μια λεμπούγια. Μαλάκα. Πάρτα μαλάκα. Έγινα κι εγώ ο μαλάκας. Μαλάκα. Όχι εμένα. Άλλος μαλάκας. Πού είστε? Μαλάκα. Κάτα μαλάκες. Μαλάκα, Δυο έλα. μαλάκες. Έλα, σκοτώνω Μαλάκα. Μα ρε φίλε, γιατί μου είναι... Πού είναι ο τρίτος? Θέλω να βρω τον τρίτο μαλάκα. Η Αλεπού είναι ο μαλάκας. Γίνε μαλάκα. Έγινα ψυχοφρέντη βάλτε. Όχι, πάνω σκοτώσω τον άλλο μαλάκα. Μαλάκα. Όχι, με σκότωσε. Πήγαινε να Τα εκόμενε. βλαμμένε. Θέλεις να ανοίξεις κάμερα από κάτω σου? Ναι. Για να με βλέπει. Πιπί. Παιδιά, τώρα συνεχίζουμε. Ήρθε η ώρα για το face Βαγγέλη, reveal. πότε τελειώνει το βίντεο, Βαγγέλη, να το ανεβάσουμε? Βαγγέλη. Πότε τελειώνει το βίντεο? Πότε τελειώνει το βίντεο? Μη βγάζεις από... έχει κάμερα εδώ. Αλλά δεν φαίνεσαι επειδή είστε γύφτος. Μ' αρέσει αυτό το πράγμα. Όχι να Ήρθε η μου ώρα. μ' αρέσει και να το κάνω. Είστε όλοι κλάκοι. Θα το ανεβάσουμε αυτό το βίντεο. Δεν είναι το... Γεια σου, είστε άσχημοι. Μ' αρέσει. Θα ακούνε τις φωνές μας. Ζεστασιά από εδώ. Θα σου δώσω άλλο. Όχι, τα όπλα μου. Μου πήρε κάτι όπλα. Δεν είναι όμορφο. Πάει την γάμισες. Εμένα αυτό με χαροποιεί. Τι δεν έγινες απλά, Φρέντι? Πώς να σου πω και με τη λιπάνη θα τους λέω τα μπισκότα. Όχι, θα γίνει βλάκας. Όχι, θα γίνει βλάκας. Θα γίνει ο καλύτερος βλάκας. Να έγινε καλύτερος βλάκας. Χριστό, με βλέπεις, έγινα ο καλύτερος βλάκας του... Ποιος είναι αυτός? What the fuck? Σόφα! Τι είναι αυτό? What the fuck? Πού είναι? Είναι φάντασμα. Καλό. Μαλάκα ψόφα. Όχι εμένα, Χριστό. Μα δεν σε βρει. Χριστό, είμαστε αδερφάκια. Ξέρεις κάτι, εγώ θα το χτονίσω. Που εξαφανίζει. Βγήκα από το σερβερ. Μπράβο! Βαγγέλη, βγήκε, μπράβο Ματέο. Πώς Πού είσαι? Τώρα θα τη στρώσω από τον κόλο σου. Μαλάκα. Τώρα κάτσε να το... Είμαι αόρατος. Όντως, πώς έγινες? Δεν ήταν για καλό. Πώς έγινες? Συνήθως αυτά δεν γίνονται κακά.
Κάτσε να σου βρω αόρατο να σου κάνω πάλι. Σόφα! Έτσι κι αλλιώς είμαι αόρατος. Γεια σας παιδιά, σήμερα τρέλει παρέα εδώ. Και σήμερα θα τρολάρουμε τον φίλο μου τον Χρήστο συν τον Γιώργο ότι είμαι αόρατος Αυτό εδώ μουλάκιας. είναι το κανάλι μου όμως αυτό. Πού είσαι και εμένα και εγώ σε βλέπω αόρατο. Πού είσαι? Στον Θεό. Πού είσαι? Με βλέπεις? Πες μου ότι είσαι κι εσύ Α, αόρατος. σε είδα πάνω Πού πάνω. είναι? Είναι το πρόβλημα του Α, βλέπω κι άλλον. Μαλάκα, μαλάκα. Εντάξει, θα μου το βγάλει. Θέλω κι εγώ να ντε. Εγώ δεν βρίζω γιατί εγώ έχω κομμένες τις βρίσκες. Έλα εδώ, έλα. Πάρτα, πάρτα, πού είσαι? Για 3 μήνες. Βαγγέλη, πώς έγινες αόρατος? Κι εγώ αόρατο σε βλέπω. Έλα. Ήρθε η ώρα να σε βλέπω έτσι εγώ. Πώς έγινες αόρατος? Έλα λίγο, πρέπει να... Κι εσύ αόρατος είσαι. Εντάξει, με βλέπω. Και κάνεις άϊκο. Τι κάνεις, έγινες ίδιος με μένα. Ναι, γιατί... Θέλω να γίνω κι εγώ αόρατος. Είσαι να κορυδεύουμε τον αδερφό σου. Ναι, Έλα, έλα, έλα. Ήρθε η ώρα για Θέλω λίγο. να γίνω αόρατος, να τους σκοτώνουμε. Έλα, πώς γίνεται? Μα είσαι ήδη αόρατος. Σαν και εμένα. Πώς γίνομαι? Εμένα είναι καλύτερη κάμερα. Παιδιά, πρέπει να ανεβάσουμε το βίντεο. Βαγγέλη, θα το ανεβάσουμε, να το δουν τα παιδιά. Βλέπω κάτι μαλακισμένα. Όχι, κόψτε τις Όχι, βρίσκες. κόψε τις βρισχές μέσα στο βίντεο, παιδιά. Ο αλήθιος μου αδερφός λέει βρισχές. Ναι, γιατί θα φάω κανένα copyright. Ένα όπλο. Πού είσαι? Αλήθεια και εσύ εδώ, έλα. Πάμε να σκοτώσουμε έναν. Μπουνίδι! Αυτός δεν είναι σίγουρα αδερφός σου. Γιώργο, πού είσαι? Γιώργο. Εγώ κοιτάξτε. Όχι, ο αδερφός είναι. Εγώ ξέρετε ποιο. Τώρα θα τους φάτε όλοι από μένα. Αλήθεια τώρα είσαι. Τώρα θα τους φάτε όλοι από μένα. Γεια σου. Ποιο ελάτε, παιδάκια. Όχι, είναι φίλος σου ρε. Μα. Πάτα respawn και γίνα... Έλα, μη. Θα γίνει και ο πράσινος πάλι. Παιδιά, δείτε εδώ εγώ. Πού είμαι φάντασμα. Μη με σκοτώνεις. Όχι. Έλα, Γιώργο, πρέπει να σκοτώσω τον αδερφό σου. Θα να τον βρω εγώ. Θα με κάνεις αόρατο. Ναι, Κάνε με, έλα. πάω να αυτοκτονήσω κι εγώ. Ξέρεις κάτι? Γίνε και εσύ αυτοκτόνης. Πες μου ότι είμαι αόρατος. Ναι. Αν πεθάνεις και πατήσεις έτσι, νομίζω τώρα σε κάνει αόρατο. Όντως είμαι αόρατος. Ή όχι. Χαχα, χαμένε. Είναι αόρατος. Όχι, μπήκα πάλι στο μενού. Κι εγώ μπήκα. Είσαι να φτιάξουμε νέο σερβερ. Ναι, τι είναι το σερβερ. Όχι. Ο αδερφός σου είναι Βγήκα κι εγώ για κάποιο λόγο. Επειδή είμαι... Μπήκα ξανά στο σερβερ Πώς του αδερφού σου. Σερβερ. Ο αδερφός σου που είναι? Δεν ξέρω. Πάλι πράσινος είσαι. Όχι ρε. Κουνέλης. Κίτρινος. Τι? Κίτρινα. Γίνε και άλλο χρώμα. Γίνε κανονικός. Όχι, κίτρινο. Ναι, όχι, εσύ. Να γίνω εγώ. Τώρα μισάς. Τώρα θα σας κάνω παΐδης. Τι είναι αυτό? Για να σε δω. Χτύπαμε λίγο. Τι είπαμε? Γύρνα πίσω. Τι είπαμε? Τι είπαμε? Μπροστά σου είναι. Αγγέλη, αφήνουμε. Ποιος είναι αυτό το χαζούλι? Χτυπάς τον αδερφό σου. Χτυπά τον αδερφό σου, λέω. Πού είσαι ρε αόρατε? Δεν έχουμε τα παιδιά μικρά, αλλά οκ. Πρέπει να βρούμε τον αδερφό σου γιατί δεν πετάει. Πού είναι ο Χριστό, πού είσαι? Αναζάντο. Με βλέπεις πίσω σου? Μαμίντο. Βλέπεις το όνομά μου? Εδώ. Ναι, με βλέπεις. Μα δεν κάνω που με βλέπει τώρα. Δεν ξέρω αν θα μπορούσα να πάντα. Έγινε και εσύ αόρατο. Ίσως λιγότερο. Πώς γίνομαι αόρατος? Πώς γίνομαι αόρατος? Εσύ θα σκοτώσεις. Έλα,
Τώρα ας παίξουμε κανονικά, είναι αδικία αυτό. Βγήκα. Ας παίξουμε κανονικά, έλεος. Τώρα βγήκα επίτηδες για να δω αν είναι δικό μου το τάμπλετ. Ρε, μη με σκοτώνεις, βγήκα αφού με σκοτώνεις. Όχι, τον βλέπω τώρα. Τι να αυτό. Εσύ, Βαγγέλη. Πού είναι? Σε ποιον το κάνεις αυτό, ρε βλαμμένο. Χρήστο. Έλα, πρέπει. Τι δύο είστε, ρε. Σταμάτα σε μένα το κάνεις. Ρε, κόλλησα. Κάνεις όποιον δεις. Πού είναι το nickname? Πού είναι, πρέπει να δω. Είδα αυτόν εδώ. Τον βρήκα. Από μπαταρία. Τέλεια, μόνο εμείς θα... Τι έγινε? Επειδή ο αδερφός σου βγήκε. Μετά θα ξαναπαίξω τον. Τελεία, μπαίνω ξανά εγώ. Φτιάχνεις τώρα. Μαμά, μετά θα έχει φορτίσει. Μαμά. Μαμά, πεινάω. Μαμά. Τι κάνω? Έγινα κόκομποκο. Επιτέλους, πού είσαι? Κόκο, έλα, είμαι ο άντρας σου. Ίσως. Πού είσαι? Έλα, είσαι να Έλα να φιληθούμε. φιληθούμε, ναι. Λοιπόν, να μην σκοτωθούμε. Σου βγήκε. Έλα, μην πατάς και τα κλαπ. Πολλά. Απλά να κάνουμε... Εσύ θες καρότο. Μαμά, θα έχουν φύγει όταν μου γίνει την μπαταρία. Έλα, να φιληθούμε. Κάνεις βλακεία τώρα. Πάω. Έλα, όχι. Μιλείτε μου. Άγια. Πάω να δω όπλα. Εγώ πάω να φύγω γιατί δεν θέλω να σε βλέπω. Να με κυνηγάζει. Δεν θέλω να σε βλέπω γιατί είσαι άσχημη. Βγήκα έξω επειδή είμαι... Πλατύποδα. Επειδή δεν... Ναι, πλατύποδα. Περίπου. Αντιγραφέα. Ποιος είναι αυτός εκεί? Ο βλαμμένος. Εσύ? Ο βλαμμένος περίπου πλατύποδα. Πού είσαι ρε Βαγγέλη? Έλα εδώ αγαπητέ. Πότε μας θα πάρουν να σημειώσουμε για τότε. Θες να πάρω και την άλλη που είπαμε στο... Έλα, ελπίζω Πού να είσαι? μην τέλειωσε αφού. Εδώ είσαι. Θέλει, να είναι σε Παρασκευή, Όχι Σάββατο είναι, σιγά μου μας τέτοια. Θα τον πάρω τον Ηλία, μην θα μας ξαναπάρει. Πρέπει να βρω όπλα να σε σκοτώσω. Γιώργο, αν έχουν φύγει όταν μου φορτίσει, θες να παίξουμε μαζί. Μη με σκοτώ. Σου λέω, τα έχω γραμμένα στο σπίτι, μην αγχωθείς. Δηλαδή και μόλις γυρίζω... Πέθανα. Δεν το ναι. Βαγγέλη, να το ανεβάσουμε τώρα το βίντεο. Γιατί θέλει το τελείωσες. Ναι. Βλάκα. Έλα να το ανεβάσουμε. Λάκας. Όχι. Μπιμπι. Έλα να το ανεβάσουμε. Τι του Όχι κάνεις, ακόμα. Καλό, αδερφάκι. Ντουπ, λυπηθούσα. Ελπίζω να μην με καλωσορίσει όπως την προηγούμενη φορά. Όχι. Έκανε. Μπήκα στο 1. Όχι. Μπήκε σε τυχαίο σερβερ. Ρε Χρήστο. Στον Όλαφ, κάτσε. Να, ευτυχώς πολύ. Μα Χρήστο. Μπες 2 στο 2 κι εσύ. Φτιάξε δικό σου που να μπαίνουν μόνο 2 που να λέγεται... Μετά θα μπω κι εγώ. Ωραία, θα γίνω. Γίνε φρέτη να με καλωσορίσεις για το δικό μου βίντεο. Si Freddy, si te vamos bebo, amame yo bebo, amame te jodera. Si Freddy, si te vamos bebo, amame te jodera. Si Freddy,
τι θα γίνω. Όταν σου πω θα με καλωσορίσεις. Ανέβα εγώ και εδώ. Βγαίνω έξω, περίμενε κι εσύ. Ατίσκο, τι βρέτυλος, ήρθει τον ανεβό μπεμπό. Αν είναι εγώ μπεμπό, αν είναι σκαδά. Τι βρέτυλο, τι γίνανε εδώ μπεμπό. Τέλεια. Επιτέλους έφτασα στην πιτσαρία του Φρεντόφασμα. Τι βρέτυλος, τι γίνανε εδώ μπεμπό. Η μάμα της Ρόμπεσον είναι Έλα να με καλωσορίσεις κι εσύ τώρα. θα σε καλύψω, πού είσαι ρε ανθρωπάκι μου. Για να δούμε, έρχεται κανένας επιστάτης να με καλωσορίσει, να μου πει να αγοράσω εισιτήρια. Αγοραστεί εισιτήριο. Λέγε, γεια σας, είμαι ο Φρέντι. Γεια σας, είμαι ο Φρέντι, αγοραστεί εισιτήριο. Για πόσα ευρώ, λέγε. Ρε βλάκα. 10 ευρώ. Αλλιώς, Δεν έχω, συγγνώμη. Μήπως να σκουπίσω για να τα πάρω δωρεάν εισιτήριο. Περίμενε, θα είμαι εδώ. Λα, σκάστε όλοι, με πρωί. γιατί να σκάσουμε. Πάω να σε σκοτώσω. Πού πήγε. Πάω να φύγω. Αόρατο. Φεύγω από αυτή την πιτσαρία. Έλος, είναι άσχημη. Φύγε. Ξέρω τι θα κάνω, guys. Θα γίνω πούπετ και θα πάω να το σκοτώσω. Θα γίνω και εγώ πούπετ. Για να αποδράσω από την βλαμμένη πιτσαρία. Γιατί είναι ψηλό. Πες μου ότι πήρε το εκνευριστικό πράγμα. Πρέπει να πηδήξω. Δεν θα με βρεις ποτέ. Πού είσαι? Εδώ είμαι ρε. Τι βλέ. Στο Στρατιβάριος. Θα σε σκοτώσω. Στο Στρατιβάριος. Δίπλα από την Πέρσκα δεν είναι. Τώρα που κάνανε ανακαίνιση δεν έχει καμία. Βγήκες εσύ. Θα γίνω η άλλη βερζιόν σου. Για να σε δω. Όχι, δεν θα με δεις τι έγινες. Θέλω να γίνω κι εγώ αυτό που έγινες. Ξέρεις όμως ποιο είναι. Ξέρεις κάτι. Γιατί δεν μπορούμε να δουλέψουμε. Θα γίνω εγώ Δηλαδή ο ψεύτικος. Για να θυμώσεις. Πού είσαι? Ίσως. Μπήκα πάντως σου λέω στο Στρατιβάριος. Για πώς πάει, καλά. Για τώρα να μου κάνει jumpscare. Και το jump scare. Πληρώνεις. Θα να σε σκοτώσω ρε βλάκα. Δεν Ευτυχώς που δεν λειτουργεί πάνω μου. είχε Για να κλείσει δούμε. μωρέ ένα μήνα Α, σήμερα δεν υπάρχει ο Φρέντι. Καλύτερα. Τώρα Τι φρέντιλος, τι συγκεκριμένο. Ναι, δεν ξέρω τώρα αν θα γίνει. Α, ναι, δεν ώρες, καλό. Τι φρέντιλος. Φύγε. Έλα εδώ. Χοντρό. Πλάσμα. Δεν είναι όλα Και έτσι. μυαλό δεν έχει αυτή. Είναι πολλά. Αρκούδα. Πλέον όλα. Πού να πάω πάνω από 10 χρόνια. Που είναι όπλο. Κλείνω. Σταμάτα.